Θες να μάθεις φωτογραφία αλλά δεν ξέρεις από πού να ξεκινήσεις? Θες οι φωτογραφίες που ανεβάζεις στο Instagram να φαίνονται το ίδιο γαμάτες ακόμα και αν τις έχεις τραβήξει από το κινητό σου? Ή απλά είσαι ο νέρντουλας της παρέας που θέλει να δει κάτι καινούργιο και δημιουργικό? Αν είσαι κάτι από όλα αυτά, μάλλον είσαι στο σωστό κανάλι. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Capsule Lab. Ονομάζομαι Μπάμπης Βασιλιάδης και αυτό είναι το νέο μου project. Στόχος αυτού του project είναι να μάθει νέος κόσμος για τη φωτογραφία και το βίντεο, δημιουργώντας μια κοινότητα γύρω από τη φωτογραφία, η οποία θα βοηθήσει πολύ κόσμο. Αν είσαι καινούριος στο χώρο και δεν έχεις ιδέα πώς να ξεκινήσεις, μην αγχώνεσαι, θα μάθεις πολλά πράγματα σε αυτό το κανάλι και σίγουρα είσαι στο σωστό κανάλι. Αν είσαι επαγγελματίας και έχεις ήδη μια τεράστια γνώση πάνω στη φωτογραφία και στο βίντεο, σου προτείνω πάλι να κάνεις subscribe, γιατί θα μπορείς να βοηθήσεις πάρα πολύ κόσμο κι εσύ, δίνοντας ιδέες, συμμετάσχοντας σε μερικά βιντεάκια άμα θέλεις ο ίδιος. Οπότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο με εβδομαδιαία uploads και καινούργιες εκπλήξεις. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.